στη γέφυρα, στο κιόσκι, στον Αγιώργη και σκαλόνια, ή λευτεριά ή θάνατος, απόφαση ιερή, καρτερικά προσμένουν τη λύτρωση τα χρόνια, ή λευτεριά ή θάνατος, απόφαση ιερή. Έναν προς έναν βάζουνε αλίπητα στο μάτι όλους τους στόχους που έμελε με δόλο να παρθούν. Με μιας η πόλη έγινε σαν εκρηκό κρεβάτι κι όλοι για τα χειρότερα φοβούνται που θα έρθουν. Έντρομο πλήθος σέρνεται προς την αιχμαλωσία, μακάρι όσοι πέφτουνε τιμώντας στο σπαθί. Κι από μακριά σαν σύννεφο ζυγώνει η αθανασία, θαρρείς και με το αίμα τους γυρεύει να πληθεί. Με τόλμη και αυταπάρνηση αμήνονται γενναία Έλληνες αμηνόμενοι, θεριά αληθινά. Μα έλα που κι οι αλόθρες κυμαλεύουν λυσαλέα καίνε και ξεκληρίζουν, ζουνε σε δρόμους και στενά. Πτώματα, οδοφράγματα, αθώοι σκοτωμένοι, παπάδες, πρωτοσύγγελοι, μα και απλός λαός, ηρωική απόφαση παίρνουν οι αντριωμένοι. Με μιας ανατινάζονται και έγινε χαλασμός. Τώρα το λόγο έχουνε μονάχα τα μαχαίρια, σπίτια ρηλατημένα και πιάτσικο φοβερό. Σώμα με σώμα μάχονται και έρχονται και στα χέρια σ' αυτόν τον ανελαίητο αγώνα, το σκληρό. Γέροι και γυναικόπαιδα σφάζονται φρενιασμένα, απεγνωσμένοι πια όπλοι πώς να αντισταθούν. Όλα μοιάζουν να χάνονται σαν ανεξεγραμμένα, σε κόσμο άλλο, καλύτερο, ίσως να αναστηθούν. Με δίκο σύκτο πάντοτε της νίκης είναι η ζάρνη, σφαγές γρυλασίες και ατέλειωτοι εμπρισμοί. Το γένος μας αδούλωτο δεν σκύβει το κεφάλι και γίνονται ακατάλληλοι οι αλήτρωτοι δεσμοί. Παιδιά μπροστά στα μάτια των γονιών τεμακισμένα, κατακριουργημένα τα περήφανα κορμιά, κομμένα μέλια άχρηστα με μίσος πεταμένα, φωνιάδες αιμοβόροι θέλουν μόνο τη ζημιά. Μα πόνους πιο αδίστακτος εκείνος ο εξωμότης που χτίζει μια γυναίκα με στον τοίχο ζωντανή και γίνεται όλο πιο σκληρός ο φάβλος και προδότης όσο ακούει της μάνας του από τον τοίχο τη φωνή. Μ' αυτά και μ' άλλα άγιασε ο άμυρος τούτος τόπος, με δύο λέξεις έμεινε ηρωικός χαμός. Κάθε δεντρή και μια ψυχή της γης μας είναι ο πλούτος, γεννιέται από τη στάχτη του αυτός ο χαλασμός.